Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο του καναλιού μου. Το σημερινό μας βίντεο θα είναι λίγο σύντομο και θα κάνουμε ένα feeding βίντεο την κούλα με superworms, mealworms και κάποια άλλα πράγματα που θα τα δούμε στη συνέχεια. Πάμε λοιπόν να ετοιμάσουμε το γεύμα της. Σήμερα θα ταΐσουμε την κούλα mealworms, όπως βλέπετε εδώ πέρα, και superworms. Όλα αυτά είναι από το feeders.gr, όπου από εκεί πέρα προμηθεύομαι τα feeders μου. Και πάμε λοιπόν να τα ετοιμάσουμε. Παίρνω εδώ πέρα το τσιμπιδάκι μου και θα τη βάλω 4 superworm εδώ πέρα. Αυτή η σκόνη που βλέπετε εδώ πέρα, η άσπρη, είναι σκόνη ασβεστίου, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική για τερπετά, έτσι ώστε να μην πάθουν οστεοπόρωση, νόσο των οστών και τελοιπά. Τα ετοιμάζουμε εδώ πέρα 4 superworm και θα πιάσουμε λίγα μίλγον. Οπότε τώρα τα βάζουμε σε αυτό το ταπεράκι, το κλείνουμε, το κουνάμε έτσι ώστε να ασφαλιστούν και πάμε λοιπόν να την ταΐσουμε. Να τη λοιπόν η κούλα εδώ πέρα, κάθεται σε αυτό το κλαδί ελιάς που την έχω βάλει στο τεράριο, και αυτά εδώ πέρα είναι τα έντομα έτσι όπως έχουν γίνει, όπως βλέπετε είναι πασπαλισμένα, και πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Παίρνουμε το τσιμπιδάκι, θα πάρω ένα, θα πέσω, θα πάρω ένα superworm και θα τους το ταΐσουμε. Αλλά αυτό ήταν το δεύτερο, το τρίτο, και το τελευταίο. Θα τις βάλουμε και στο πιατάκι της. Αυτό είναι ένα απλό πύλινο πιατάκι, το οποίο είναι η βάση από μια γλάστρα, και τις βάζω και τα mealworms. Τι λέει? Δεν θα φας κανένα mealworm? Δεν θες άλλα? Εδώ πέρα ξανάρχισε να τρώει τα mealworms από το πιατάκι. Τη γρουσούζεψα. Θα προσπαθήσω να τη ξαναδώσω ένα. Έλα. Έλα. Μάλλον χόρτας. Οπότε αυτό είναι το βίντεο παιδιά, και ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν αρκετά σύντομο βίντεο, αρκετά μικρό. Ταΐσαμε την κούλα 4 superworms και μερικά mealworms. Είπαμε και για το σβέστ και τις βιταμίνες και για το πόσο σημαντικά είναι. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε να κάνω παρόμοιο βίντεο και να συζητήσουμε για τροφές με κάποιο άλλο είδος που έχω, ή με τα βατραχάκια ή με το σκορπιό. Και αυτά. Από μένα και την κούλα, γεια σας.